Λοιπόν, να δούμε λοιπόν τι γνωρίζετε ή δεν τη γνωρίζετε. Την κοπέλα αυτή. Αυτή λοιπόν τη γνωρίζει κανείς. Ελληνίδα είναι. Βέβαια. Τι βέβαια, πού να το ξέρουμε γι' αυτό. Μεγάλο αστέρι. Μεγάλο αστέρι. Περίμενε, να σε ρωτήσω κάτι. Έχει κάνει κάποια μεταμφίεση ή έχει απλά βαφτεί. Γιατί είναι αυτή είναι. Δεν έχει κάνει τίποτα. Διάσημη είναι αυτή. Ήταν διάσημη πάρα πολύ πριν μέχρι πριν από λίγο καιρό. Ήτανε, ναι. Είναι περασμένη δεκαετία. Μήπως είναι η Άσπα, πώς τη λέγανε. Μία από το. Αυτή είναι, το Πετικά. Αυτή είναι. Yes. Όχι, γιατί δεν μου έλεγε. Την γνώρισα από τα μάτια. Συγγνώμη, αυτό το πράγμα τώρα εδώ έχει σχέση με την Άσπα. Βάλε τη φωτογραφία 3, μια και την αποκαλύψαμε ποια είναι. Συγγνώμη, μου λέγεις από πριν. Παιδιά, αυτή εδώ έχει σχέση με την προηγούμενη. Ξαναβάλε και την προηγούμενη. Έχει κάνει contouring, έτσι το λένε. Έχει κάνει γωνίες στο πρόσωπο, γι' αυτό δεν τη... Παιδιά, η κοπέλα έχει τρελαθεί. Δηλαδή έχει ρίξει πολύ χρήμα πάνω της. Τα έχει αλλάξει όλα. Δεν σου θυμίζει. Όχι, όχι, όχι. Έχει άλλο μακιγιάζ στο δόλι. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Το πρόσωπό της είναι παρόμοιο. Παιδί μου, πας καλά. Τα χείλη τους έχουν φύγει προς τα πάνω όλα. Με δουλεύεις κι εσύ. Καλά, εντάξει, συγγνώμη, δεν βλέπεις, ξέρω. Όχι, κοίτα. Βλέπω, βλέπω. Έλα, δεν έχει αλλάξει. Έλα τώρα. Κοίτα, τώρα, υπάρχει όμως περίπτωση, επειδή είναι της φωτογραφία 2. Βάλει φωτογραφία 2. Πάμε. Είναι ίδια. Εντάξει, κάνει και έτσι. Κάνει και βρε, έτσι. Είναι ίδια. Εντάξει. Παρόμοια. Παιδιά, το κοριτσάκι τα έχει πειράξει όλα. Δεν έχει κάνει κοντούρι. Ίσως έχει βάλει λίγο υαλουρονικό στα χείλια. Αυτό μόνο. Βρε, έχει πειράξει εδώ, έχει βάλει μήλα, έχει βάλει αχλάδια, σιγά έχει βάλει μην πορτοκάλια. Έχει βάλει μήλα, μωρέ, νέο βάλει... κορίτσι. Θα σε λίγο να μου πει ότι βάζει τα κόκκινα του ουρακοντάκου που μα έλεγε. Δεν ξέρω, μπορεί και αυτό. Όχι, είχε μήλα. Μήλα είχε. Όλο το μανάβικο. Το μόνο που μπορεί να έχει πειράξει λίγο τα χείλη, το πάνω χείλο. Παιδί μου, πειραγμένη είναι πολύ αυτή. Έχει πλακωθεί στα πόδια. Είναι το μακιγιάζ. Εδώ μου θυμίζει την Δέσποινα Βανδύ σε νεότερη εκτέλεση. Να σου πω κάτι, ναι. Ήταν ωραίο κορίτσι. Απλά επειδή είχε λίγο δύστροπη συμπεριφορά, την είχαμε παρεξηγήσει. Είχε, ναι, ναι. Ήταν όμως ωραίο όχι, κορίτσι. Όχι, ήταν και τα λαντούχα. Ναι, έτσι, και ωραία φωνή. Εδώ καταρχή, μου μοιάζει πολύ, μόνο λίγο το. Καταρχήν είχε τη μαγιά να τα παρατήσει όλα και να φύγει απάρτη ενός άντρα που αγαπούσε πάρα πολύ πριν μπει στο παιχνίδι μέσα στο Fame Story. Παντρεύτηκε μαζί του κτλ. Χώρισε βέβαια το κοριτσάκι μετά, τι να κάνει. Αλλά πάντως παρόλα αυτά. Α, και ασχολείται πάρα πολύ με τα σκυλάκια, αν ξέρεις. Α, μπράβο. Τα αγαπάει πάρα πολύ. Αυτό από όλα και μάλιστα, τα καλά λόγια. Ασχολείται με τα αδέσποτα πάρα πολύ και κάποια στιγμή είδα κάτι φωτογραφίες με πολλά αδέσποτα που τα τάιζε. Όπως και η Μπριζίτ Μπαρντό. Τώρα πες μου ότι άσπανε Μπριζίτ Μπαρντό. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Δεν είναι εμφανισιακό, αλλά είναι ωραίο αυτό που κάνει. Να μου πει ότι είναι Μπριζίτ Μπαρντό τη Ελλάδο ή άσπα. Εγώ χρειάζομαι το νοτικά. Χρειάζομαι double action. Μετά από αυτό. Ναι, ναι. Πιέζει λίγο, μήπως ηρεμήσει από τις κακίες.